Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σήμερα στο κανάλι Ιστορίες του Βοσκού θα ξεσκεπάσουμε αλήθειες που δεν τις λένε τα κανάλια. Θα μιλήσουμε για τον Κυριάκο Μητσοτάκη και τα ψεύδη που διαδίδει. Ας ρίξουμε μια ματιά πίσω από την αυλαία της πολιτικής σκηνής. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο νυν πρωθυπουργός της Ελλάδας, έχει κερδίσει την εμπιστοσύνη πολλών προβάτων. Όμως, μήπως τα λόγια του ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα? Ή μήπως μας παραπλανά εξυπηρετώντας τα δικά του συμφέροντα? Ψέμα πρώτο, η οικονομική ανάπτυξη. Θυμόμαστε όλοι τις υποσχέσεις για ραγδαία ανάπτυξη και ευημερία. Τι συνέβη όμως? Η οικονομία παραμένει στάσιμη. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις βιώνουν δυσκολίες, ενώ κάποιοι ισχυρίζονται ότι οι πολιτικές του ευνοούν μόνο τους ισχυρούς επιχειρηματίες. Και τι γίνεται με την ανεργία? Οι αριθμοί παρουσιάζονται με τρόπο που αποκρύπτει την αληθινή εικόνα. Ψέμα δεύτερο, η διαφάνεια. Ο κύριος Μητσοτάκης υποσχέθηκε διαφάνεια και καταπολέμηση της διαφθοράς. Πόσες φορές όμως έχουμε ακούσει για σκάνδαλα που παραμένουν στο σκοτάδι? Τα μέσα ενημέρωσης, αντί να ελέγχουν την εξουσία, συχνά σιωπούν ή παρουσιάζουν τα γεγονότα μεροληπτικά. Ψέμα τρίτο, η δημόσια υγεία. Κατά την πανδημία, ο κύριος Μητσοτάκης παρουσιάστηκε ως σωτήρας, ως ο άνθρωπος που διαχειρίστηκε την κρίση αποτελεσματικά. Η αλήθεια όμως είναι πως το σύστημα υγείας παραμένει υποχρηματοδοτημένο και το προσωπικό εξαντλημένο. Οι ασθενείς αναμένουν ατελείωτες ώρες, ακόμα και μέρες, για ιατρική φροντίδα. Και τι έγινε με τα εμβόλια? Η διανομή τους υπήρξε αργή και ασυντόνιστη, αφήνοντας πολλούς πολίτες εκτεθειμένους. Ψέμα τέταρτο, η εκπαίδευση. Υποσχέθηκε μεταρρυθμίσεις για ένα καλύτερο εκπαιδευτικό σύστημα. Καθηγητές και μαθητές όμως αντιμετωπίζουν καθημερινά προβλήματα. Η τάξη είναι υπερπλήρης και τα βιβλία ανεπαρκή. Και οι φοιτητές παλεύουν με την ανεργία και την υποχρηματοδότηση των πανεπιστημίων. Αγαπητοί φίλοι, ο σκοπός αυτού του βίντεο δεν είναι να σας απογοητεύσει, αλλά να σας αφυπνίσει. Οι πολιτικοί δεν είναι άγιοι. Είναι χρέος μας να τους ελέγχουμε και να απαιτούμε την αλήθεια. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε like και εγγραφείτε στο κανάλι Ιστορίες του Βοσκού για να μην χάσετε τα επόμενα αποκαλυπτικά βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και να αναζητάτε παρά την αλήθεια. Γεια σας!